Κουράζομαι τώρα όλα. Τώρα σου φέρε εργαλείο να ξεκουράζεσαι. Εδώ ξεκουραστείς, σιγά σιγά. Έχει μείνει μόνο το βουνό να δούμε πώς θα ξεκουραστούμε. Και στο βουνό ανεβαίνεις πάνω. Εκεί κάνουμε τα περισσότερα. Έχουμε δικά μας βουνά. Πέφκο δηλαδή, φουλ, Αλλιώς βάλ' το. Μπράβο, καλά κάνετε. Αυτά μόνοι μας, θα κάναμε το χειμώνα. Έχουμε αποδείξει εκεί απάνω στο βουνό και θα κάνουμε τα περισσότερα. Θα κάτσεις σκυλιά τώρα με αυτό, έτσι, θα καίσεις ερμίδες του πέρα. Άστο να είναι βίντεο καλό. Για βάλε για αυτό το δρύς. Είχε ρόζο μέσα αυτό, Σιγά θα το σκίσει. Όταν δυναμώνει η δύναμη του θα κατεβαίνει, κοτσάς και την πίεση όλη.